Πόσα χιλιόμετρα πιάσεις Ράγιο? 120. Τι έχει? Έτσι, Ρε φώτες μου, τι για πάνω μη. Ρε, είδες σε Βερλί χτες το νου σου. Σου. Ρε το μαλάκα ρε. Ρε μα τους κολοκουκουνάρες ρε μαλάκα. Ω, πέφτει κόντρα! Πέντε πέρα ρε. Ρε μαλάκα δεν κοίτω πιτσιρίκι δεν φεύγει από εκεί ρε. Έρχεται εδώ. Πώς πάει έτσι άλφα? Θα τα φάει. Κάνε στην άκρη! Κάνε πέρα φούλια σε κάνε χαράτσι για την πόρτα. Άκρη, Ποιο είναι αυτό ρε? Ωραία, μπήκε μέσα στον τράγο. Καλά δεν φαλιάσαι εδώ. Ρε κατά ρε. Πάρ' το, μαλάκα, πάρ' το παιδί από εκεί. Μπράβο ρε Αντρέα. Κάτσε μαλάκα να βγάλω το βίντεο. Κάτε πέρα ρε, κάτε πέρα ρε, κάτε πέρα ρε. Δεν φύγει κανένα. Τραβάτε με στη γράμμα. Άμα εδώ. Κάντε πέρα ρε, κάντε πέρα ρε. Ευτυχώς που ο Κότσις έχει βάλει τα μάξι μπροστά στα εφένα. Άμα φύγουν να πάρουν πρώτα τα μάξι μπροσταριά. Κάνε σιάκα, έχει τα μάξι. Καλά φωνιά. Τώρα θα πει δεν μου πήρε την ταχύτητα, κάτσε αλήθεια. Γιάννη, έλα Γιάννη, Αλφα Ρωμαίο δεν είναι το πράγμα. Άμα δεις το βίντεο, όπως είχα ζου, μπαμ πετάγεσαι μπροστά και μου κάνεις έτσι με το λέιζερ. Φαίνεται και το λέιζερ. Αντρέα, έλα εδώ. Βοήθησε με να γεμίσω. Ας πάω τον baby. Να κάνει, τι δεν με Κρεμάει με το χοντρό απάνω. Ο θείος σου πήγε ρε.